27 Σεπτεμβρίου 1986. Ο Ιησούς λέει: «Ειρήνη σε σένα, Βασούλα. Έλα σε μένα, είμαι ο λυτρωτής σου, η ειρήνη σου. Έζησα πάνω στη γη ανάμεσά σας ενσαρκωμένος, είμαι ο μονογενής Υιός του Θεού. Έλα σε μένα και γύρε το κεφάλι σου επάνω μου, είμαι ο παρηγορητής σου. Όταν νιώθεις δυστυχισμένη, θυμήσου, είμαι κοντά σου. Απάγγειλε μαζί μου αυτή την προσευχή. Βοήθησέ με, Πατέρα, και οδήγησέ με στα χλωερά σου λιβάδια, εκεί που ρέει αιώνιο, καθαρό νερό. Γίνε το φως μου για να μου δείξεις την οδό. Μαζί σου στο πλευρό σου θα βαδίσω, με σένα φωτίζοντάς με θα μιλήσω. Πατέρα αγαπημένε, μην εντός μου, για να έχω ειρήνη, για να νιώθω την αγάπη σου. Στα ίχνη σου θα σε ακολουθήσω, μαζί σου θα μείνω. Φώτιζέ με, αγάπα με, μείνε μαζί μου τώρα και για πάντα. Αμήν». Η Βασούλα λέει: «Ο Ιησούς είχε έρθει για να μου διδάξει αυτή την προσευχή.